Καλώς ορίσατε φίλες και φίλοι, είμαι ο Νίκος και μαζί θα δούμε όλες τις εξελίξεις από το αγαπημένο μας reality. Εάν θέλετε να μαθαίνετε πρώτοι, έγκαιρα και έγκαιρα spoiler, μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου και μην ξεχνάτε να πατήσετε και το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις νέες ειδοποιήσεις. Τριγμούς προκάλεσε στους μπλε η διαδικασία της ψηφοφορίας. Οι τρεις νέοι υποψήφοι δεν κρύβουν τον προβληματισμό τους με την όλη εξέλιξη και την υπόδειξη τους από τους συμπαίκτες τους. Δεν είναι άλλωστε μυστικό πως κάθε ομάδα έχει ήδη τις κλίκες της και τους απόκληρους της. Ο Κωνσταντίνος Βασάλος ήταν εκείνος που βίωσε στο πετσί του την αδικία και την προδοσία από τους συμπαίκτες του. Βλέπετε, τόσο καιρό ήταν στο απειρόβλητο και του έπεσε κάπως βαρύ το ότι ψηφίστηκε. Η παρουσία του στον Τάκο βέβαια δεν τον ανησυχεί, απλώς δεν αντέχει την αχαριστία των συμπαικτών του. Και δεν κρύβει την απογοήτευσή του για τη στάση του Παναγιώτη, λέει πως ο συμπαικτής του είναι αγνώμων και αχάριστος. Τρεις εβδομάδες τον υποστηρίζω, αλλά προκειμένου να καλύψει τον εαυτό του με έβγαλε προτινόμενο. Με τον Παναγιώτη από την δική του μεριά να τον καταγγέλει ως υποκινητή των ψηφοφοριών. Φίλες και φίλοι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.